Καταρχήν, ξεκινώ με τις οφειλόμενες ευχαριστίες που μας δίνετε ακόμη μια φορά τη δυνατότητα να εκθέσουμε τις σκέψεις μας πάνω στο ζήτημα στο οποίο εστιάζει η εργασία μας, δηλαδή για την ανάγκη για τη μετατόπιση του κέντρου βάρους του παραγωγικού υποδείγματος της χώρας και στην επένδυση στα συγκριτικά πλεονεκτήματα της περιφέρειας, εν το προκειμένου της Περιφέρειας Στερεάς Ελλάδας και της Περιφερειακής Ενότητας Φθιώτιδας, για τη δημογραφική ανασυγκρότηση. Έχει τονιστεί σε ανώτατο θεσμικό επίπεδο, σε τουλάχιστον 3 συνέδρια, ότι το δημογραφικό είναι ένα υπαρξιακό ζήτημα και ότι δεν αρκούν μόνο εθνικές στρατηγικές, αλλά πρέπει να υπάρξουν και συγκεκριμένες τοπικές μέριμνες, ούτως ώστε να στηριχθεί η ελληνική περιφέρεια και αυτό να έχει αποτέλεσμα και στη δημιουργία περισσότερων θέσεων εργασίας. Αυτά θα τα αποφύγω για να εναρμονιστώ με την προτροπή του κ. Ξανθού στην οικονομία του χρόνου και θα πω ότι έως το 2050 30% του πληθυσμού της Ευρώπης θα έχει ηλικία πάνω από 65 ετών, πράγμα το οποίο θα αντιστοιχούν λιγότεροι από 2 ενήλικες παραγωγικής ηλικίας για κάθε ηλικιωμένο άνθρωπο, σύμφωνα με έκθεση της Κομισιόν. Αντίστοιχα, ο ΩΣΑ κάνει αντίστοιχες προβλέψεις, μιλάει για μείωση πληθυσμών σε 14 χώρες έως το 2040 και σε 18 έως το 2100, ενώ σε έτερη έκθεση του ιδίου οργανισμού έως το 2050 πάνω από το 50% των περιφερειών θα καταγράψουν σημαντική απώλεια πληθυσμού. Προσπερνώ αυτά τα ήδη γνωστά στοιχεία, καθώς θα κάνω σύντομη μνήα σε αυτό το slide στις 128.000 θανάτους εν συγκρίση με τις 71.455 γεννήσεις και θα εστιάσουμε στην περιφέρεια Στερεάς, όπου έκθεση του ΙΟΒΕ αναφέρει ότι ο πληθυσμός της σήμερα υπολογίζεται σε 508.254 κατοίκους, 7% λιγότερους από το 2011. Στην Περιφερειακή Ενότητα της Φθιώτιδας, εμείς βιώνουμε με ασύμμετρο τρόπο τη δημογραφική αιμορραγία. Έχει μειωθεί ο πληθυσμός κατά 12,9%, στις γυναίκες έχει μειωθεί κατά 12,6% και 13,77% στους άντρες. Έχουν διατυπωθεί πλήστες εκτιμήσεις για το μέλλον. Υπόθηκε και μία από τη συνάδελφο πριν, που καταγράφεται και σε έκθεση του ΙΟΒΕ, την προσπερνώ. Γιατί συμβαίνει όλο αυτό? Έχει πει ο καθηγητής Γκοτζαμάνης ότι συμβαίνει γιατί έχουμε περισσότερους θανάτους από ό,τι γεννήσεις και περισσότερες εξόδους από εισόδους. Ενώ αυτή η φυγή των Ελλήνων, ανεξαρτήτου εξειδίκευσης, θα έχει δυσμενή αντίκτυπο και στον τουρισμό. Κάτι άλλο το οποίο καταγράφεται σε εκθέσεις είναι το υψηλό προσδόκιμο ζωής. Προβλέψεις κάνουν λόγο για ότι το προσδόκιμο στη χώρα μας θα φτάσει τα 91 έτη έως το 2100 και θα αυξηθεί σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωζώνης. Άκουσα με τα ίδια μου τα αυτιά και παρακολούθησα την εισήγηση της κυρίας Τραγάκη στον Economist όταν έλεγε ότι είναι η διαχείριση της μακροβιότητας, η μόνη από τις δημογραφικές προκλήσεις που ίσως προλαβαίνουμε να θεραπεύσουμε επί της ουσίας. Και εκπρόσωποι της αγοράς εργασίας, σε 2 μέρες πριν, μες στο εν λόγω συνέδριο, ανέφεραν ότι η τρίτη ηλικία συνιστά μια ευκαιρία για την τουριστική επιχείρηση. Το έχει πει και ο κύριος Ξανθός σε αντίστοιχη ημερίδα στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Και γιατί αυτό συνιστά ευκαιρία? Γιατί έως το 50 τόσο ο ΣΠΑ όσο και η ευεξία θα συνδυαστεί με τη δημόσια υγεία και θα μπει κάτω από μια ομπρέλα πρόληψης, στην οποία θα παρέχονται τόσο συμπληρωματικές και προληπτικές υπηρεσίες, ενώ θα αναπτυχθούν και προορισμοί με υποδομές και εγκαταστάσεις που θα προορίζονται για την ανάρρωση και για το rehabilitation. Ενδεικτικοί δείκτες για την παγκόσμια οικονομία ευεξίας. Το Παγκόσμιο Ινστιτούτο Ευεξίας αναφέρει ότι η συνολική κίνηση είναι 5,63 για το 2022, ενώ σε προβλέψεις που διατυπώνονται στις εκθέσεις του μέχρι και το 2027 αναφέρεται ότι η παγκόσμια οικονομία ευεξίας θα αναπτυχθεί κατά 8,6%. Βλέπουμε στο δεξιό διάγραμμα τους υποτομείς και το ρυθμό ανάπτυξης που αναμένεται να σημειώσουν κατά την εν λόγω έκθεση, ενώ αντίστοιχα μας ενδιαφέρει τόσο ο εξωτερικός τουρίστας ευεξίας όσο και ο εσωτερικός τουρίστας ευεξίας, γιατί δαπανά πολύ περισσότερο από ότι έναν μέσο εσωτερικό τουρίστα και έναν μέσο εξωτερικό τουρίστα. Τα χρειαζόμαστε όλα αυτά στη Φθιώτιδα και στη Στερεά? Τα χρειαζόμαστε, γιατί βλέπουμε ποια είναι η θέση, ας πούμε, της Φθιώτιδας ανάμεσα με τις υπόλοιπες περιφερειακές ενότητες της περιοχής. Επίσης, ξέρουμε αυτό που μας είπε πρόσφατα η Eurostat στις 26 Σεπτεμβρίου, ότι κατά τεκμήριο ο τουρισμός στη Φθιώτιδα είναι εγχώριος. Στο δίκτυο περιφερειακής ανταγωνιστικότητας η Στερεά Ελλάδα τώρα δεν σημειώνει και τόσο καλή επίδοση, πράγμα το οποίο φαίνεται και σε έκθεση της Κομισιόν που την κατατάσσει εκεί όπου βλέπετε ότι την κατατάσσει.
Στο δίκτυο περιφερειακής κοινωνικής προόδου, αντίστοιχα, υπάρχει περιθώριο περαιτέρω βελτίωσης, ενώ η Ελστάτ πρόσφατα μας είπε ότι στη Στερεά Ελλάδα δαπανούμε πολύ λιγότερα σε σχέση με τα νοικοκυριά της περιφέρειας Στερεάς Ελλάδας, δαπανούν πολύ λιγότερα σε σχέση με τα υπόλοιπα της χώρας. Επίσης, στη Στερεά Ελλάδα καταγράφονται τα χαμηλότερα ποσοστά απασχολουμένων με υψηλά προσόντα, ενώ δεν είμαστε και πολύ καλοί στο να εντάσσουμε τις γυναίκες στην απασχόληση και στην αγορά εργασίας. Το ίδιο και με τους νέους, όπου στις ηλικίες 15 έως 29 ετών, η Στερεά Ελλάδα πάλι διακρίνεται, σημειώνει μια αρνητική διάκριση. Σε πρόσφατη έρευνα κατεγράφησαν ορισμένες πεποιθήσεις για το πού οφείλεται αυτή η μείωση του πληθυσμού. Στις κυριότερες απαντήσεις συγκαταλέγονταν η μετακίνηση, όπως υπόθηκε πολλής, προς το εσωτερικό ή στο εξωτερικό, γιατί δεν υπάρχουν δουλειές, δεν υπάρχουν θέσεις απασχόλησης που να εξασφαλίζουν την αξιοπρεπή διαβίωση, και επίσης γιατί εκλείπουν οι προοπτικές ανάπτυξης στην περιοχή. Τώρα, διερευνήθηκαν οι λόγοι που αποτρέπουν κάποιον στο να δημιουργήσει οικογένεια στην περιφέρεια Στερεάς Ελλάδος. Η κυριότερη εξ αυτών ήταν οικονομική, η εργασιακή επισφάλεια, καθώς και ο φόβος για το μέλλον. Ενώ ερωτήθηκαν για το τι πρέπει να βελτιωθεί προκειμένου να καταστεί εφικτή η δημιουργία οικογένειας στην ελόγω περιοχή, οι δύο εκ των κυριωτέρων απαντήσεων ήταν η αύξηση των μισθών και η δημιουργία περισσότερων και ποιοτικότερων θέσεων εργασίας. Γι' αυτό και εμείς με την κυρία Μενεγάκη και τον κύριο Ξανθό προχωρήσαμε σε μια δημοσίευση αναδεικνύοντας το κεφάλαιο της φθιώτιδας σε φυσικούς ή αματικούς πόρους, ενώ προχωρήσαμε η κυρία Μενεγάκη και δευτερευόντως εμείς σε δύο δημοσιεύσεις, όπου η μία εν πολλοίς εστιάζει στην ανάσκηση δημογραφικής αιμορραγίας μέσω της επένδυσης στον εν λόγω τομέα, καθώς, όπως αναφέρθηκε και πριν, έχει όλα τα εχέγγυα να εισφέρει στην απασχόληση, στην αύξηση του εισοδήματος, καθώς και στη δημιουργία μακροχρόνιων θέσεων εργασίας, αλλά και κατ' επέκταση να καταστεί μοχλός ενίσχυσης της περιφερειακής ανάπτυξης, αξιοποιώντας το θετικό τρέντ που καταγράφεται στην παγκόσμια οικονομία ευεξίας. Και αν αυτό είναι επιστημονικές προσεγγίσεις, το δημοσίευμα που δανείστηκα για τις ανάγκες της παρουσίασης αναφέρει ότι στη Σαντορίνη ο τουρισμός αποτέλεσε το εργαλείο για τη συγκράτηση του πληθυσμού, αλλά και για την προσέλκυση καινούριου που κατέστη εφικτό να δημιουργήσει οικογένεια εκεί πέρα. Σας ευχαριστώ θερμά. Ελπίζω να ήμουν σύντομος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.